Μάγκες, κοιτάξτε τι έφερα να φάμε. Γαμώ το σπίτι μου, γαμώ. Κυριάκο δεν ανοίγει, άνοιξε το βίντεο. Έτσι που λέτε ρε φίλε. Με βάσο. Τι κάνεις? Μονομαχία Yu-Gi-Oh! Τώρα. Ρε Κυριάκο, να σε ρωτήσω. Από πού είναι αυτές οι κάρτες? Είναι από τότε που είχα πάει και είχα ταξιδέψει με την και έκανα την κούνια που λες και είχα φτάσει στα 2 μέτρα περίπου και πηδάω και θα φάμε ζελετάκια. Α. Έλα, τελείωσε. Με έχεις κουράσει, θα πεις έξω. Finish him! Καλησπέρα παιδιά. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, subscribe, share και αυτά.